Ωραία να έχουμε φράι μαζί, Κυλάει το νεράκι. Κυλάει το νεράκι. Θα πιούμε το μπυράκι. Το μαύρο βγάζει βρε. Ποιο? Θα το βλέπω. Γιατί καθημερινή μέρα. Καθημερινή Τετάρτη μεσημέρι που πάει κιόλας στη δουλειά. Τετάρτη μεσημέρι, τίγκα στον ήλιο. Τίγκα. Έχει ήλιο, μπορείς να κάτσεις. Στον ήλιο μπορείς να κάτσεις τώρα. Τέλος πάντων δεν έχει κρύο. Κόσμος πολύς, μαύρη, άσπρη, κίτρινη. Και κόσμο και κρύο δεν έχει. Κρύο δεν έχει. Ωραία μέρα. Δροσερή μέρα. Στο Europa Center. Και θα βλέπουν αυτά οι δικοί μου, θα λέει «Α, εκεί πήγαμε με τον Γιώργο για κάπου». Την εκκλησία πέρα την κλείσανε, Ναι, γιατί, θα την... Για να την συντηρούνε μάλλον, γιατί το κρύο... Ναι, αλλά αυτό θα το κρατήσουνε, ποιος ξέρει. Μάλλον μόνιμα είναι, ρε. Για μόνιμα. Έτσι το βλέπει, για λόγω το βλέπει γύρω-γύρω. Θες να κάνα τόσο δουλειά για να το ρίξεις αυτό το πράγμα. Για να τη συντηρήσω, γιατί δεν θα πέσει. Πρόλαβα το μήνυμα βγάλει φωτογραφία, φίλε, το 2002 αυτό. Εγώ την έβγαλα. Το λεωφορείο. Στην Καστουρίτες. Εδώ μόνο τουρίστες είναι. Αφού πήγα τουαλέτα και μίλησα αγγλικά ο άλλος. Good evening. Αλλό, λέει. Ποιος πέθανε? Εδώ κόλλησε. Τι έγινε? Πίνουμε και τις Berliner Weisse. Έχουμε γίνει Γερμανοί. Πήραμε ζούζα. Όχι με ζώζα. Ζούζα είναι, το λέει, ρε. Δεν είναι ζώζα. Το σιρόπι ζούζα το λένε αυτό, τα ξέρουν αυτοί να μιλάνε, μωρέ. Ό,τι είναι λίγο φτωχτό το λένε. Ξέρεις πως είναι περίπου, είναι σαν τη μπύρα Γραναντίνη. Είναι κάπως έτσι. Δηλαδή πράγμα είναι σχεδόν. Έχουν την πράσινη και την κόκκινη. Είναι η πράσινη. Εγώ η κόκκινη που μου φτιάχνει η Μέλανη είναι φράουλα. Να το κάνουμε με διάφορα σιρόπια. Ναι, ό,τι θέλουν, η γεύση είναι ίδια. Έτσι, με την παίρνεις. Και είναι ειδική μπύρα αυτή, δεν είναι όποια η κόκκια. Δεν πηγαίνεις με τις γενικές. Δηλαδή να βάζεις, έτσι λέγεται. Τι να πάμε, την κιότη αυτή γίνει τώρα ταξιδέψω, ρε. Σπάσε, Πού σε βρήκα, λέει, ρε. Μικρός που είναι ο κόσμος, στο Βερολίνο. Κοίτα γκρομή. Ναι. Αυτό ήταν έτσι. Ατύχημα στη Γερμανία. Τώρα το λεωφορείο συγκρούστηκε με το αυτοκίνητο και χτυπήσαν το ποδήλατο. Κάτι τέτοιο έχει παιχτεί. Μας γράψουνε κιόλας, τραβάμε. Ω, είναι κάτω. Ωραία. Ο ποδηλάτης ήταν κάτω.
Τώρα μπορούμε να τραβήξουμε κιόλας να μας γαμίσουν. Σκόπο αίματα είχε στο κεφάλι. Ναι, τόσο και ποδηλάτης. Ναι. Όσο και ποδηλάτης, αλλά και αυτός να προσέχει. Αλλά οι ποδηλάτες τους βλέπετε πως κυκλοφορούν εδώ πέρα. Φεύγουμε από το κέντρο του Βερολίνου τώρα. Και πάμε να πάρουμε τα αμάξι του Γιάννη. Πάμε να πάρουμε τα αμάξι. Αφού πρώτα πληρώσαμε 100 ευρώ. Για να δώσουμε καλά. Και χρωστάμε για 350. 350 από όπου. Τι να κάνουμε, έτσι είναι. Εντάξει να βάλει. Θα δούμε τα μετά. Ποιο? Λατζέρικο. Είδες. Ποδηλάτες. Τίνκα. Αυτός είναι που γράφει αυτοκίνητα. Ξέρεις αυτό το αμάξι. Ποιο? Αυτό το αμάξι το μπλε. Αυτό εδώ πέρα. Ναι, ναι. Όπου βλέπεις τέτοια αμάξι μπλε, γράφει. Ο καιρός είναι ιδανικός για βόλτα. Λεπτά να έχεις να πας. Και μπήκε και αυτός μπροστά μας τώρα, αλλά εμείς δεν είναι μαλάκες. Σιδηροδρομικός σταθμός από πάνω μας. Μπροστά η εκκλησία. Θα ανάψουμε ένα κεράκι. Με την Μας ώρα. καταραστεί ο καθολικός παπάς. Αυτά στο δικό σου το χωριό μας. Βασικά δεν είναι καθολική. Τι είναι, Ευαγγελική? Ευαγγελική. Νομίζω. Πού το ξέρεις? Το γράφει Ευαγγελική? Δεν διάβασα τώρα εδώ. Έτσι είναι καθολική. Δεν πρόλαβα να τραβήξω τα πιάτα γεμάτα. Γιατί πεινάγαμε σαν τρελή. Καρμπονάρα. Τα μπουσκέτα δεν είδατε. Τα μπουσκέτα δεν είδατε, την καρμπονάρα δεν είδατε, το μόνο που βλέπετε τις κοκακόλες.